Τώρα βάζεις τη διπλή του τροχαλία επάνω στο σκηνή το άλλο όπως σου έχει δείξει ο Άρης. Για τρόλεϊ, μπράβο. Γιατί να φύγει εκεί, να ρολάρει εκεί. Για να ρολάρει απέναντι στον Άρη. Θα το πάρει ο Άρης από εκεί. Εγώ κρατάω την ασφάλεια από εδώ ότι μην έχεις άγχος. Εντάξει. Πάρ' τον άλλο. Γεια σου Δημήτρη. Πάρ' τον. Μπράβο αγόρι μου. Τι καιρό έχει εκεί πάνω. Εκεί πάνω όπως είναι. Και μην φοβάσαι γιατί δεν μας φεύγει πλέον. Άρη τράβα τον πάρεις. Μπορεί να τον πάρεις εσύ. Δεν τον πάρεις πολύ όμως, τον πάρεις λίγο. Βοήθειά σου. Non dite la tiene. Ma per questo la stava, almeno la dovevate riempire di tempo. Οκ, άστονα. Από εκεί λίστονα που σας βάλω, από το χτάρι που είχε λίστονα. Την γκλίτερ το φελέκι. Δεν ακούω κανένα. Γιατί είναι μαλακή. Το κάνω μόνος μου. Δεν σου άρεσε. Δεν σου άρεσε. Όχι. Δεν σ' άρεσε. Δεν είμαι όμορφος. Έτσι. Έχεις να μάθει ακόμα πράγματα. Πάντα μάθεις. Όποιος λέει ότι έχει μάθει είναι ψεύτης μεγάλο. Ακούγεσαι στο βίντεο να το σταματήσω. Όχι Κίνα. Ακούγονται οι βλακίες, όχι τίποτα άλλο. Γόρι. Γιατί. Εγώ δεν το αφήνω. Σιγά σιγά. Πάρτε το πολύ πάντα εκεί άμα θες. A barella. Questa è una potenza. A conserva. Φαντάκι. Da barella.